Όχι. Μη. Δεν θέλω. Ετοιμάσου να ψοφήσεις, μαλάκα. Οχ. Ωραία και φαγητό. Είσαι τυχερός, Πούστη. Ελπίζω να έχει πάλι πίτσα. Τι στο διάλογο. Αυτά δεν είναι σουβλάκια. Ήρθε η πίτσα. Ωραία φίλε, πόσες παραγγείλαμε. Ούτε τελικό Champions League να έχει. Λοιπόν παιδιά, ετοιμαστείτε. Έχω ακούσει πως εδώ δεν δίνουν φιλοδόρημα. Όχι ρε Πούστη. Παρήγγειλε κάποιος πεπερόνι. Ωραία Πούστη, άντε να τον βρούμε. Ωχ Θεέ μου, ωχ Θεέ μου, ωχ Θεέ μου. Δεν θα μας δώσουν φιλοδόρημα. Μάλλον όχι. Τότε τι γαμίσαμε. Μη φοβάστε παιδιά, θα μας δώσουνε. Ρε μαλάκες, εμείς παραγγείλαμε σουβλάκια. Δεν θέλω πίτσα. Πάμε να τους φάμε. Αέρα. Σουβλάκια θέλετε. Θα φάτε πουτσα. Λοιπόν, ακούστε, εσείς θα τους δώσετε το κιμπάπ. Εσείς με την πεπερόνι και εσείς τις πατάτες. Πιάσατε. Δεν θέλω μαλακίες τύπου δεν πάω σε αυτούς και θα μου φάνε ολόκληρο. Άντε, πάμε. Όλοι στα μηχανάκια. Ρε τον Πακιστανό τι το φέρατε εδώ. Άντε ψόφα ρε. Εσύ να ψοφήσεις. Λοιπόν, ακούστε με. Ξέρω πως πολλοί δεν παίρνετε φιλοδόρημα. Αλλά τώρα θα πάρετε όλοι 25%. Είναι καλά, θα θέλατε. Ωχ Θεέ μου, ούτε 10 θα πάρουμε. Ούτε 10. Το ξέρω. Τι κάνεις μαλάκα. Ας το κοντάρι μου ρε. Ρε γαμώτο, θα σου βάλω το σπαθί στον κόλλο. Ρε σταμάτα. Ρε είσαι φουλ καθυστερημένος. Αου, γαμώτο. Ας το κοντάρι. Ρε καθυστερημένε. Ρε κάτσε να τον πετάξει από το λογό του. Γαμώτο, το κοντάρι μου. Άντε. Προβληματικέ. Θύε. Λοιπόν, τώρα θα τους πάμε την πίτσα. Θέλουν, δεν θέλουν. Και θα πούν και ένα τραγούδι. Όχι εμείς ρε, οι άλλοι. Όχι εμείς ρε. Σταματήστε ζεμπέκικα. Πάμε. Έρχεται η πίτσα, boys. Πάμε, αέρα. Γιατί πάμε αργά ρε. Δεν ξέρω. Πάμε με 25 χιλιόμετρα. Σαν είδωσέ το. Πού μας είπε ότι είναι η παραγγελία. Εδώ απέναντι είναι. Στην κυριολεξία. Τότε πάμε. Θέλουμε σουβλάκια. Να πάτε να γαμηθείτε. Ακούσε εκεί σουβλάκια. Έρχεται η πίτσα ρε μαλάκες. Πίτσα. Πούτσα. Εννοώ πίτσα. Πίτσα. Όλοι παιδιά πάμε όλοι μαζί πίτσα. Σουβλάκια. Άουτς. Πάει η πίτσα. Σουβλάκια. Απ' όλα χωρίς κρεμμύδι. Το καθυστερημένο φωνάζει. Ρίξτε του. Γάμο δεν πετύχαμε τον καθυστερημένο. Όχι ρε. Έρχεται η πίτσα. Θα φάτε πίτσα και πουτσα και θα πείτε και ένα τραγούδι. Όχι ρε, έχω αλλεργία στα μανιτάρια. Γάμο! Στήκαμε που έχεις αλλεργία. Να βάζεις τον κόλλο στα μανιτάρια. Το πιασες. Out. Ρε, πώς οδηγείς έτσι. Με πατάς. Ρε, την περάσαμε την περιοχή. Ρε, με πατάς. Γάμο. Όλοι πίσω. Αυτοί δεν ξέρουν να οδηγούνε. Φακ. Ρε, πώς την με πάτησε πάλι. Όχι, το καθυστερημένο. Τρέξτε όλοι. Κοίτα της πουτάνας γίνεται. Γαμώτο. Αχ, δροσιά.